Μπακογιάννη περί της προοπτικής να επιστρέψει Δημάρ στην κυβέρνηση, θέλει Αγίου Κωνσταντίνου, μετά και το ρητό όχι του Φώτη Κουβέλη. Μιλώντας στην πρώτη γραμμή, ο Ανδρέας Παπαδόπουλος εξήγησε γιατί δεν μπορεί να υπάρξει καμία προσέγγιση με την κυβέρνηση. Με τις συγκεκριμένες πολιτικές που ασκεί η Νέα Δημοκρατία και με την μειωμένη αξιοπιστία που υπάρχει, δεδομένου ότι δεν τηρήθηκαν κάποια πράγματα από όσα είχαμε συμφωνήσει το περασμένο καλοκαίρι, δεν υπάρχουν δυνατότητες. Λήξαν θεωρεί το θέμα και το Μέγαρο Μαξίμου, που από την πρώτη στιγμή ξεκαθάρισε πως ο Φώτης Κουβέλης αποφάσισε μόνος του να αποχωρήσει από την τρικομματική κυβέρνηση. Υπάρχει ήδη μια προγραμματική συμφωνία. Από εκεί και πέρα, εάν οποιοδήποτε κόμμα, και επαναλαμβάνω και πάλι το έχει πει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, από το βήμα της Βουλής. Πάντα είναι ευπρόσδεκτη οποιαδήποτε δήμη και βεβαίως η Δημάρ να έρθει να συμμετέσχει στην πορεία. Με μια προγραμματική συμφωνία που υπογράφηκε πριν μερικές εβδομάδες, ποια αλλαγή πολιτικής? Αυτή είναι η πολιτική. Την ίδια ώρα ο Πέτρος Τατσόπουλος επανήλθε στις κατηγορίες του για τους ανεξάρτητους Έλληνες και μιλώντας στο Sky τώρα, χαρακτήρισε τον Πάνο Καμένο ως αρχέτυπο του λαϊκισμού. Σας θεωρώ ότι είναι το αρχέτυπο του λαϊκισμού. Δηλαδή συγκεντρώνει, μπορούν να τον διδάσκουν στα πανεπιστήμια ως λαϊκιστικό πρότυπο. Απαράδεκτες δηλώσεις Τατσόπουλου για πρόεδρο Ανεξάρτητων Ελλήνων. Είχα άδικο όταν μιλούσα στη Βουλή για συνιστώσεις. Με αυτόν τον τρόπο αντέδρασε ο Τέρενς Κουίκ, που είχε από τους πρώτους αντιδράσεις σε οποιαδήποτε προοπτική συνεργασίας με το ΣΥΡΙΖΑ σε κεντρικό επίπεδο. Κάτι το οποίο απέρριψε και ο κ. Τατσόπουλος, σημειώνοντας πως μόνο κατά περίπτωση σε τοπικό και όχι κεντρικό επίπεδο μπορεί να γίνει οποιαδήποτε συζήτηση. Όσο αφορά τον κεντρικό σχεδιασμό, δηλαδή μια κεντρική συνεργασία, νομίζω δεν θα υπάρξει, γιατί θα στείλει και ένα λάθος σήμα προς την κοινωνία. Θα στείλει και ένα λάθος σήμα και προς τον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ, προς τους ανθρώπους που εμπιστεύονται το ΣΥΡΙΖΑ, που ψηφίσαν ΣΥΡΙΖΑ, και μια στροφή προς το λαϊκισμό. Μιλώντας στη Σχολή Διεθνών Σχέσεων Φλέτσερ του Πανεπιστημίου Τάφτς, ο Υπουργός Άμυνας Δημήτρης Αβραμόπουλος επέμεινε ότι οι πολιτικές δυνάμεις στην Ελλάδα εγγυώνται την πολιτική σταθερότητα. Reinventing its economic model and returning to growth. Greece possesses a stable political system that is a guarantee for political stability.